Γεια σας. Ξέρετε αυτό το κανάλι, αλλά έχω πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο. Κάτι σας θυμίζει αυτή η φωνή, έτσι? Ξέρετε ποιος είμαι? Είναι το δεύτερο κανάλι του Χρήστος Ντόκας. Και είμαι εγώ, παιδιά. Πώς είσαστε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Και σήμερα θα παίξουμε, όχι FC Mobile, θα παίξουμε Mad Food. Αυτό είναι, παιδιά, το δεύτερο μου κανάλι και θέλω να πάει καλύτερα. Να πάνε και τα δύο, να πηγαίνουν και τα δύο πολύ καλά. Πρώτα Μπρούνο Φερνάντες και ας έχουμε Μέση. Είμαστε links. Ο Μέση δεν θέλουμε links. Χάλαντ, πολύ καλό. Link. Μπορεί να συνεχίσουμε έτσι λίγο. Τέτοιο μπορούμε. Γιατί είπα μπορεί μου. Τι είναι αυτές οι χαλιαβλάκες που μου δίνει? Αυτό το κανάλι δεν θέλω όμως να πάει και καλύτερα από το άλλο, γιατί μετά θα πρέπει να ανεβάζω πιο συχνά βίντεο σε αυτό το κανάλι. Αυτό δεν θέλω να πάει και απίστευτα. Δεν ξέρω γιατί. Βέβαια μπορείτε και εσείς να ανεβάσετε κανάλι. Και μπορώ να σας λέω ότι μπορεί να... Απλά σήμερα, παιδιά, ανέβασα ένα βίντεο που δεν έχει ανεβεί ακόμα. Δεν έχει ανεβεί ακόμα. Αυτό δεν θα το... Στο main κανάλι έχω ανεβάσει εδώ, απλά δεν έχει ανεβεί ακόμα, ξέρετε για ποιο λόγο? Γιατί, παιδιά, δεν έχω ίντερνετ εδώ. Γιατί δεν είμαι πολύ καλά. Όταν ένα draft θα φτιάξουμε, δεν θα φτιάξουμε κάτι απίστευτο. Harry Kane. Θα πάρουμε Harry Kane, θα πάρουμε και Σαρνόλο για το rating. Ωραίο. Τώρα σε αυτό το βίντεο δεν θα ανεβά τελείως συχνά βίντεο, γι' αυτό δεν είμαι παρανοϊκός. Δεν θα βγάζουμε συνέχεια βίντεο. Την καρτέλη είναι χειρότερα. Θέλω το παιδί εδώ που θα πει ο Γκρίλης. Εσείς ξέρετε γιατί? Πάμε εδώ και να κάνουμε ένα perfect links. Και είμαστε έτοιμοι, πάμε να δούμε πόσο ακόμη βγάλαμε με το 1.92 στο FIFA 23. Το ξέρω ότι έχουμε βρει άλλα σε αυτό. Έχουν άλλα. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω γιατί δεν έχει το κόλπο να κλείνει πιο εύκολα και